Δεν πετάμε ποτέ αναμένα τσιγάρα, είτε σε υπαίθριους χώρους είτε σε κλειστούς. Δεν ανάβουμε ποτέ κατά τους θερινούς μήνες υπαίθριες ψισταριές στα δάση ή σε χώρους που υπάρχουν κοντά ξερά χόρτα. Για τους υπόλοιπους μήνες λαμβάνουμε τα κατάλληλα μέτρα ασφαλείας. Δεν καίμε ποτέ σκουπίδια ή ξερά χόρτα κατά τους θερινούς μήνες σε υπαίθριους χώρους. Αποφεύγουμε τις εργασίες στην ύπαιθρο που μπορούν να προκαλέσουν φωτιά, όπως οξυγονοκολλήσεις, χρήση ηλεκτρικού τροχού ή άλλου εργαλείου. Δεν αφήνουμε ποτέ σκουπίδια στο δάσος. Προσέχουμε το δάσος σαν το σπίτι μας. Μόλις αντιληφθείτε πυρκαγιά στο δάσος, τηλεφωνήστε αμέσως στο κέντρο της πυροσβεστικής υπηρεσίας στον αριθμό κλήσης 199 και δώστε ακριβείς πληροφορίες για την τοποθεσία που βρίσκεστε και πληροφορίες για το ακριβές σημείο που βλέπετε την πυρκαγιά. Περιγράψτε το είδος της βλάστησης που βλέπετε να καίγεται. Προσδιορίστε την κατεύθυνση της πυρκαγιάς. Περιγράψτε τους δρόμους προσέγγισης στο σημείο της πυρκαγιάς. Μην κλείσετε το τηλέφωνο προτού δώσετε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες. Εξοπλιστείτε με σωλήνα ποτίσματος αρκετά μακρύ για να φτάνει σε όλα τα σημεία που θέλετε να προστατεύσετε. Καθαρίστε το χώρο από όλα τα ξερά χόρτα και κλαδιά σε απόσταση τουλάχιστον 10 μέτρων γύρω από το κτίσμα σας. Κλαδέψτε τα δέντρα γύρω από το σπίτι, έτσι ώστε τα κλαδιά τους να μην ακουμπούν στους τοίχους, τη στέγη και τα μπαλκόνια. Απομακρύνετε όλα τα έφλεκτα υλικά, καυσόξυλα κλπ. Από τον περίγυρο του κτίσματος και τοποθετήστε τα σε κλειστούς και προφυλαγμένους χώρους. Η ανάφλεξή τους μπορεί να συμβάλλει στη μετάδοση της πυρκαγιάς στο κτίριο. Προμηθευτείτε τους κατάλληλους πυροσβεστήρες και μεριμνήστε έτσι ώστε να γνωρίζετε πώς γίνεται η χρήση τους. Να διεισδύσουν στο εσωτερικό του κτηρίου. Μαζέψτε άμεσα όλες τις τέντες που έχετε ανοίξει στα μπαλκόνια και τα παράθυρα του κτίσματος. Κλείστε όλες τις παροχές στις συσκευές φυσικού αερίου και υγρών καυσίμων μέσα και έξω από το κτίσμα. Ανοίξτε την πόρτα του κήπου για να διευκολύνετε την πρόσβαση των οχημάτων. Ανάψτε όλα τα εσωτερικά και εξωτερικά φώτα του κτηρίου, έτσι ώστε να γίνετε περισσότερο ορατό μέσα από τους καπνούς. Συγκεντρωθείτε στο εσωτερικό του κτηρίου όλοι μαζί σε ένα χώρο. Προβλέψτε να έχετε ένα φακό και εφεδρικές μπαταρίες σε περίπτωση που διακοπεί το ηλεκτρικό ρεύμα. Αν διαταχθεί εκένωση της περιοχής, ακολουθήστε πιστά τις οδηγίες και τις διαδρομές που θα σας δοθούν.